Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, Κυριακή 14 Οκτωβρίου σήμερα και παρακολουθείτε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το Ionian Channel. Πρώτα η ασφάλειά σας. Ασφάλειες αυτοκινήτων τώρα από 96 ευρώ το εξάμηνο. Εμπιστευτείτε μας. Ασφάλειες Λιβάνι. 22 κυβικά πόσιμου νερού ημερησίως παρέχει πλέον η πηγή στα λάπερδα του Κατασταρίου ύστερα από τις συντονισμένες ενέργειες που έκαναν ο Δήμος και η ΔΕΙΑΖ. Τα προβλήματα με τα βακτηρίδια στο νερό αποκαταστάθηκαν ενώ δειγματοληψίες έχει πάρει και η υγειονομική υπηρεσία. Πόσιμο νερό από την πηγή που υπάρχει στα Λάπερδα μπορούν να παίρνουν πλέον όλοι οι Ζακυνθινοί, αφού ο Δήμος σε συνεργασία με τη ΔΕΙΑΖ φρόντισαν για να καθαρίσει το ίδωρο από τα βακτηρίδια. Στο θέμα αυτό αναφέρθηκε ο Αντιδήμαρχος Αγγλικών Σπύρος Βούτος, ο οποίος ευχαρίστησε όλους όσους συνέβαλαν για να έχει αίσια κατάληξη αυτή η προσπάθεια. Καταρχήν, αισθανόμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι, γιατί σήμερα ένα όνειρο, έτσι όπως το ξεκινήσαμε, έχει φτάσει στο αίσιο τέλος του. Σήμερα λοιπόν. Μπορούμε να πούμε και στον κόσμο που μας ακούει ότι το νερό από τα Λάπερδα είναι πόσιμο και μπορεί οποιοδήποτε θέλει να έρθει να πάρει νερό για την οικιακή του χρήση. Τι δυνατότητες υπάρχουν εδώ, κύριε Βούτη, δηλαδή πόσα κυβικά μπορεί να δίνει ο Δήμος την ημέρα? Υπολογίζουμε γύρω στα 22 κυβικά την ημέρα πως είναι αυτό το νερό το πόσιμο, διότι υπάρχει και εδώ όπως θα δείτε, υπάρχει και μια παροχή η οποία δεν είναι πόσιμο και την έχουμε απομονώσει. Και αυτό κάναμε δηλαδή με τη ΔΕΙΑΖ. Απομονώσαμε το επιφανειακό νερό, ούτως ώστε να πάρουμε το υπόγειο, το οποίο είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας. Και έχουν γίνει και μετρήσεις από την πλευρά της ΔΕΙΑΣ. Βεβαίως, βεβαίως. Και από την πλευρά του υγειονομικού έχουν γίνει και είναι το νερό απόλυτο. Την ικανοποίησή του για την επίλυση του προβλήματος στα Λάπερδα εξέφρασε και ο πρόεδρος της ΔΕΙΑΣ Παναγιώτης Αβράμης, ο οποίος ξεκαθάρισε ότι η ΔΕΙΑΣ θα φροντίσει για την αύξηση των σημείων από τα οποία θα μπορέσει να παίρνει πόσιμο νερό ο κόσμος. Υπήρξαν συζητήσεις από πέρυσι με τον πρόεδρο του τοπικού συμβουλίου εδώ του Κατασταρίου και με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο τον κύριο Βούτο να δούμε ποιες παρεμβάσεις πρέπει να κάνουμε, διότι μιλάμε για μια πηγή η οποία έρχεται από πολύ παλιά. Αρκετά χρόνια οι κάτοικοι του Κατασταρίου και όχι μόνο όπως είπε ο κύριος Βούτος πριν έπαιρναν νερό για να ικανοποιήσουν τις οικιακές τους ανάγκες και ήταν κρίμα αυτό το νερό το οποίο ρέει άφθονο σε συγκεκριμένη πηγή να το αφήσουμε χωρίς να το εκμεταλλευτούμε. Ξεκίνησαν μια σειρά προσπαθειών και ενεργειών από τη δική μας πλευρά, συνεργασία της τεχνικής μας υπηρεσίας μαζί με το χημικό εργαστήριο το οποίο έχει στήσει η ΔΕΙΑΣ για λειτουργή και παρακολουθούσαμε το νερό, κάναμε τις αναλύσεις αυτές για να δούμε τα συστατικά τα οποία περιείχε το νερό. Πραγματικά διαπιστώσαμε και εμείς ότι ήταν επιβαρημένο από κυρίως το επιφανειακό νερό, από κολοβακτηρίδια, από ανθρώπινη παρέμβαση, να το πω πάρα πολύ απλά και κατανοητά. Έχουν εξαλειφθεί όλα αυτά τα συστατικά τα οποία το καθιστούσαν το προηγούμενο χρονικό διάστημα ακατάλληλο. Οι έλεγχοι αυτοί θα συνεχιστούν. Η παροχή η οποία μπορεί να δίδεται καθημερινά είναι γύρω στα 22.000 λίτρα. Να το πούμε έτσι απλά και κατανοητά, δηλαδή 22.000 λίτρα νερό μπορούν να προμηθευτούν οι κάτοικοι της περιοχής τη θερινή περίοδο. Το χειμώνα αυξάνεται η παροχή, είναι κατανοητό γιατί οι βροχοπτώσεις δίνουν δυνατότητα στην πηγή να φέρει περισσότερο νερό. Τραγική είναι η εικόνα που παρουσιάζει η περιοχή της Μπόχαλης με τον τοπικό σύμβουλο Νίκο Κωνσταντακόπουλο να τονίζει πως ούτε και ο Δήμος έχει δείξει το απαιτούμενο ενδιαφέρον. Είναι χαρακτηριστικό πως το τοπικό συμβούλιο ουσιαστικά δεν λειτουργεί, μιας κατά τα τελευταία δύο χρόνια έχει συνεδριάσει μόλις 4 φορές. Τη δυσαρέσκειά του για το γεγονός ότι η περιοχή της Μπόχαλης έχει εγκαταλειφθεί στην τύχη της εξέφρασε στην κάμερα του Ionian Channel το μέλος του τοπικού συμβουλίου Νίκος Κωνσταντακόπουλος. Ο ίδιος τόνισε ότι για αρκετούς μήνες δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα στην περιοχή και πρόσθεσε ότι ούτε και ο Δήμος έχει δείξει το απαιτούμενο ενδιαφέρον. Το πρόβλημα είναι ότι η Μπόχαλη, ειδικά για φέτος, τώρα στα δύο χρόνια που είμαι και εγώ τοπικός συμβούλιος, βρίσκεται σε μια μεγάλη εγκατάλειψη. Δεν υπάρχει καθαριότητα, δεν υπάρχει συντονισμός, δεν υπάρχει ένα έργο που να μπορούσε να βοηθήσει την περιοχή να αξιοποιηθεί. Είναι μία από τις καλύτερες περιοχές της Ζακύνθου. Ο κόσμος το ξέρει, το 90% των ανθρώπων που θα ανεβούν, 95% που θα έρθουν στη Ζακύνθου, θα ανέβει στην Μπόχαλη. Περιμέναμε και από το Δήμο να μας βοηθήσει, σαν τοπικό συμβούλιο, να κάνουμε πέντε πράγματα, δύο πράγματα για τα οποία να αναδείξουν την περιοχή μας. Μέχρι στιγμής δεν υπάρχει τίποτα. Όπως είδατε, δεν υπάρχει απολύτως τίποτα. Ουσιαστικά δεν λειτουργεί το τοπικό συμβούλιο. Δεν λειτουργεί το τοπικό συμβούλιο. Είμαστε δύο χρόνια σαν συμβούλιο στην Μπόχαλη, το οποίο έχουμε κάνει κάποια περιορισμένα συμβούλια, 4-5 στην ουσία, και δεν έχουμε πάρει, οι αποφάσεις οι οποίες έχουν πάρθει δεν έχει υλοποιηθεί καμία, δεν έχει αξιοποιηθεί τίποτα.
Δεν γίνεται απολύτως τίποτα. Στη συνέχεια, ο κ. Κωνσταντακόπουλος υποστήριξε ότι τα τελευταία δύο χρόνια το τοπικό συμβούλιο έχει συνεδριάσει μόλις 4 φορές. Αυτό το γεγονός έχει προκαλέσει τη δυσφορία αρκετών μελών, οι οποίοι μάλιστα ανεξαρτητοποιήθηκαν από τους συναδέλφους τους. Και ο κ. Τσάκος είναι με το μέρος μου, δηλαδή συμφωνεί και αυτός με την εγκατάλειψη την οποία υπάρχει, αγωνίζεται και αυτός, αλλά δεν βλέπω να γίνεται τίποτα. Ναι. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα οι δύο μας. Παρεμβάσεις προς το Δήμο. Έχουμε κάνει παρεμβάσεις στο Δήμο, έχουμε κάνει κάποια χαρτιά. Φτάσαμε σε σημείο πέρυσι να ανεξαρτητοποιηθούμε. Εντάξει, ανεξαρτητοποίηση. Δηλώσαμε ότι δεν συμμετέχουμε στο συνδυασμό. Δεν συμμετέχω εγώ δηλαδή στο συνδυασμό, αλλά αυτό δεν λέει τίποτα. Το να ανεξαρτητοποιηθείς δεν λέει τίποτα. Θέλουμε μια βοήθεια. Θέλουμε κάπου να φανεί ότι θέλουμε να βοηθηθεί η περιοχή. Ναι. Τίποτα άλλο. Άρα τα κυριότερα προβλήματα, κύριε Κωνσταντακόπουλε, είναι η έλλειψη καθαριότητας μάλλον, έτσι. Είδαμε και κάποια μπάζα που μας δείξατε. Τα μουράγια τα οποία έχουν αρχίσει και υπάρχει φεύγουνε, μια κατοχή και φεύγουν. Αυτά είναι τα κυριότερα. Αυτά εντοπίζετε κι εσείς. Τα οποία θα θέλαμε μια βοήθεια και από το Δήμο να μας βοηθήσει να κάνουμε δύο πραγματάκια. Σεμινάριο για την άγρια ορνιθοπανίδα στον τόπο μας διοργάνωσε το Τμήμα Τεχνολογίας και Οικολογίας Περιβάλλοντος του ΤΕΙΖΑ Κίνθο. Οι φύλακες του Εθνικού Θαλάσσιου Πάρκου εκπαιδεύτηκαν σχετικά με το πώς πρέπει να δίνουν τις πρώτες βοήθειες και να περιθάλπουν τα θαλασσοπούλια. Επιμορφωτικό σεμινάριο για την εκμάθηση των τεχνικών πεδίου και μεθόδων συστηματικής παρακολούθησης για τη χορήγηση των πρώτων βοηθειών και της περίθαλψης της άγριας ορνιθοπανίδας στο νησί μας, διοργάνωσε το Τμήμα Τεχνολογίας, Περιβάλλοντος και Οικολογίας του ΤΕΙΖΑ Κίνθου. Ο καθηγητής Γιώργος Καρής αναφέρθηκε διεξοδικά στα ωφέλη αυτού του σεμιναρίου και πρόσθεσε πως θα συνεχιστεί η εκπαίδευση των φυλάκων του Εθνικού Θαλάσσιου Πάρκου. Στο πλαίσιο του προγράμματος ΕΣΠΑ Πολυνησιωτικότητα για την ανάδειξη του ΤΕΙ Ιωνίων Νήσων ως πόλος εκπαίδευσης για την τριτοβάθμια εκπαίδευση, υλοποιούμε αυτό το διήμερο, Παρασκευή και Σάββατο 12 και 13 του μηνός στο Ζάντε Πάρκ, ένα σεμινάριο κατάρτισης για τεχνικές πεδίου σε σχέση με θαλασσοπούλια αλλά και γενικότερα με είδη πανίδας, προς στελέχη φορέων που εποπτεύονται προστατευόμενες περιοχές υπό καθεστώς προστασίας. Όπως είναι για παράδειγμα το θαλάσσιο πάρκο που αναφέρεται, το δασαρχείο, το λιμενικό, η πυροσβεστική, η θηροφυλακή και κάποια άλλη αντίστοιχη φορείς. Ο σκοπός λοιπόν είναι αυτός η εκπαίδευσή τους, έτσι. Ακριβώς είναι η εκπαίδευσή τους, γιατί θεωρούμε ότι είναι άνθρωποι που ουσιαστικά εποπτεύουν πολύ σημαντικές περιοχές για τη βιοποικιλότητα και την αξία της φύσης. Επομένως, θεωρούμε ότι είναι καλό να καταρτίζονται, να αποκτούν κάποιες καινούργιες δεξιότητες ή να αναπτύσσουν περισσότερο αυτές που ήδη έχουν και νομίζω ότι είναι μια καλή ευκαιρία να έρθουν εδώ να ακούσουν πράγματα τα οποία έχουν υλοποιηθεί σε όλο τον ελλαδικό χώρο με τεχνικές πεδίου. Δηλαδή δεν μιλάμε για θέματα καθαρά από άποψη θεωρίας, αλλά μιλάμε για εφαρμογές αυτών των τεχνικών από ανθρώπους έμπειρους που ανήκουν σε διάφορους φορείς, όπως είναι για παράδειγμα από την Ελληνική Ορνηθολογική Εταιρεία, από το ΤΕΙ Ιωνίων Νήσων, φυσικά το Τμήμα Τεχνολογίας Περιβάλλοντος και Οικολογίας, από το Θαλάσσιο Πάρκο, από το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας της Κρήτης. Επομένως, από ανθρώπους έμπειρους που μπορούν να δείξουν τη δουλειά τους με έναν εύληπτο τρόπο προς τους συμμετέχοντες. Στις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν κατά τη διάρκεια της φοιτητικής τους ζωής στη Ζάκυνθο, αναφέρθηκαν τρεις σπουδαστές του ΤΕΙ του νησιού μας. Όπως είπαν, έχουν μείνει ικανοποιημένοι από τις χαμηλές τιμές που προσφέρουν κάποια καταστήματα, ωστόσο ζήτησαν να μειωθούν τα ενοίκια. Την ανησυχία τους για το μέλλον τους στο ΤΕΙ Ζακίνθου εξέφρασαν στην κάμερα του Ιόνιαν Channel ορισμένοι από τους φοιτητές του νησιού μας. Ο πρόεδρος του Συλλόγου Φοιτητών Γιώργος Κωστόπουλος τόνισε πως αναμένεται να σταματήσει η δωρεάν διανομή βιβλίων, ενώ ζήτησε το πάσο για το πλοίο της γραμμής να ισχύει καθ' όλη τη διάρκεια του έτους και όχι μόνο τη χειμερινή περίοδο. Υπάρχουν προβλήματα όπως υπάρχουν γενικά σε όλη την Ελλάδα, αλλά είμαστε σε ικανοποιητικά επίπεδα όσον αφορά ότι φτιάχνει ένα καινούριο κτίριο. Θα μπούμε, μας έχουν πει το Γενάρη, ένα σύγχρονο κτίριο για όλα τα Ιόνια νησιά. Υπάρχει δωρεάν σύντηση εδώ πέρα στο νησί. Δυστυχώς όμως υπάρχουν και κάποια προβλήματα, όπως είναι ότι λένε ότι η δωρεάν σύντηση θα σταματήσει, δηλαδή πλέον θα πληρώνουν οι φοιτητές. Ακούγεται ότι οι φοιτητές. Αυτό από πότε? Αυτό από Φλεβάρι, από το επόμενο εξάμεινο δηλαδή. Ότι οι φοιτητές θα σταματήσουν πλέον να παίρνουν δωρεάν τα βιβλία τους, ότι και αυτό θα τα πληρώνουν πάλι από το Φλεβάρι. Δυστυχώς έχουμε ένα άλλο θέμα, το φοιτητικό πάσο δεν ισχύει το καλοκαίρι. Τους τρεις μήνες δηλαδή του καλοκαιριού, το σταματάει η εταιρεία η αρμόδια εδώ πέρα, αλλά δεν ξέρουμε ακόμα γιατί. Θα θέλαμε αυτό κάπως. Όταν λες ότι το φοιτητικό πάσο δεν ισχύει το καλοκαίρι, τι ακριβώς έχουμε? Στα καράβια, στο εισιτήριο του πλοίου, δεν ισχύει, ενώ σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα ισχύει κανονικότατα. Επίσης, θα θέλαμε και η σύντηση να παραμείνει έτσι όπως έχει,
και λίγο να μπούμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα στο καινούριο κτίριο. Όταν σε όλη την Ελλάδα υπάρχει πρόβλημα και έχουν πρόβλημα οι φοιτητές κυρίως, οι οποίοι ο φοιτητής αφήνει χρήματα στον τόπο, έτσι. Καλό θα ήταν να μειωθούν κάποια νίκια λίγο περισσότερο. Εντάξει, από τα μαγαζιά δεν έχουμε πρόβλημα, υπάρχουν φοιτητικές τιμές, μας βοηθάνε, πηγαίνουμε. Εν τω μεταξύ, οι φοιτητές ενημερώθηκαν ότι πιθανότατα από τον Ιανουάριο θα μπουν στις νέες εκτεριακές εγκαταστάσεις που έχουν δημιουργηθεί στην Παναγούλα. Ο λόγος καθυστέρησης είναι ότι υπάρχει πρόβλημα με τις τηλεφωνικές γραμμές. Βασικά, το κτίριο πιστεύω θα είναι έτοιμο μέχρι το Γενάρη. Αυτό που εκεί που πρέπει να επικεντρωθούμε είναι η σύντηση, τα βιβλία και τα προβλήματα των φοιτητών γενικά. Ελλείψεις καθηγητών υπάρχουν, ναι? Όχι, δεν υπάρχουν. Ούτε σε διοικητικό προσωπικό έχετε εξυπηρετηθεί, δηλαδή? Όχι, όλα είναι καλά. Σε αυτό το επίπεδο όλα είναι καλά. Φυσική για τους πρωτοετείς, φαντάζομαι, έτσι δεν είναι κανένα θέμα? Βέβαια. Σε περίπτωση που σταματήσουν τα βιβλία και η σύντηση ή δεν ισχύει πλέον το φοιτητικό πάσο και για τους μήνες του χειμώνα, θα υπάρξουν κάποιες αντιδράσεις? Θα το συζητήσουμε. Θα δούμε και τι θέλουν οι συμφοιτητές μας οι υπόλοιποι, όχι μόνο εμείς στο Δουσού. Και θα πάρουμε τις αποφάσεις μας. Το καιρό είναι δύσκολο, δεν υπάρχουν χρήματα. Όσο μπορεί να μας βοηθήσει και το ΤΕΙ γενικά, όποιος αρμόδιος, θα ήταν καλό. Γενικότερα έχετε τη βοήθεια που περιμένετε και από τους καθηγητές σας και από την κοινωνία εδώ πέρα? Ναι, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Η συγκοινωνία από και προς τη σχολή πώς είναι? Μέχρι στιγμής δεν έχουμε πολλά μαθήματα στην Παναγούλα, όσο το άλλο τμήμα. Αλλά από ό,τι μας λένε και κάποια παιδιά που έχουν εργαστήρια, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Γενικότερα εδώ η ζωή πώς σας φαίνεται? Ακριβή είναι, φθηνή είναι? Είναι σε καλά επίπεδα. Υπάρχουν και ακριβότερα. Το μείζον θέμα της τοπικής οικονομίας μας απασχόλησε σε επίπεδο βιοτεχνικής παραγωγής του νησιού μας. Πρόκειται για έναν τομέα που πλήγεται από την κρίση και τον τελευταίο καιρό και από τη μη συνεργασία των τοπικών καταναλωτών και επιχειρήσεων. Κρίκος της αλυσίδας της τοπικής οικονομίας αποτελούν οι βιοτεχνίες και οι παραγωγές τους. Στη Ζάκη
παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες. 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 Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες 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 και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες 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 και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τρελούν οι τρελούν οι βιοτεχνίες και οι παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τρελούν οι βιοτεχνίες και οι παραγωγές τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τρελούν οι βιοτεχνίες και οι παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τρελούν οι βιοτεχνίες και οι παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τρελούν οι βιοτεχνίες και οι παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τρελούν οι βιοτεχνίες και οι παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τρελούν οι βιοτεχνίες και οι παραγωγές τους. Παραγωγές τους. Τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, παραγωγές τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες τους. Στη Ζάκη, τεχνίες και παραπτελούν οι βιοτεχνίες.